Εργαλειοθήκη για τη δημιουργία και διαχείριση των Green Cones. Προσέγγιση της συστημικής καινοτομίας για την προώθηση των ικανοτήτων βιωσιμότητας. Η μετάβαση μεταξύ του σημερινού κόσμου της εργασίας και της κλιματικά ουδέτερης οικονομίας που φιλοδοξεί να οικοδομήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορεί να γίνει μόνο αν οι πολίτες της αναπτύξουν τις κατάλληλες δεξιότητες, όπως αναφέρεται στο Θεματολόγιο Δεξιοτήτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, παρά τη σημαντική πρόοδο που έχει σημειωθεί τα τελευταία χρόνια, η τρέχουσα προσφορά πράσινων ταλέντων δεν επαρκεί για να καλύψει την αυξανόμενη ζήτηση για ένα εργατικό δυναμικό με πράσινες δεξιότητες. Η κλιματική αλλαγή είναι μία από τις πιο επίγουσες και πιεστικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει η ανθρωπότητα, όπου οι ανθρωπογενείς δραστηριότητες, όπως η εντατική χρήση ορυκτών καυσίμων και η αποψήλωση των δασών, έχουν συμβάλει σημαντικά στη συσσόρευση αερίων του θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρα. Πολλοί φυσικοί πόροι, όπως το νερό, το γόνιμο έδαφος και τα αποθέματα ορυκτών πόρων, εξαντλούνται λόγω της υπερβολικής χρήσης, με συνακόλουθη έκθεση σε περιβαλλοντικούς κινδύνους, που επηρεάζουν αρνητικά την υγεία του πληθυσμού. Σύμφωνα με τα Ηνωμένα Έθνη, ο παγκόσμιος πληθυσμός αναμένεται να φτάσει τα 9,7 δισεκατομμύρια μέχρι το 2050. Αυτή η αύξηση του πληθυσμού θα ασκήσει αναμφίβολα τεράστια πίεση στους περιορισμένους πόρους του πλανήτη μας, εντείνοντας ζητήματα όπως η αποψήλωση των δασών, η λειψιδρία και η ρύπανση. Ήδη, μελέτες δείχνουν ότι καταναλώνουμε πόρους με ρυθμό κατά 1,7 φορές ταχύτερο από ό,τι μπορούν να αναγεννηθούν τα οικοσυστήματα της γης. Η μετάβαση σε βιώσιμες πηγές ενέργειας, η μείωση των εκπομπών και η διατήρηση των οικοσυστημάτων αποτελούν κρίσιμες πτυχές της αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής και της προώθησης της αειφορίας. Η υιοθέτηση βιώσιμου τρόπου ζωής συχνά απαιτεί ριζική αλλαγή των προσωπικών συνηθιών και των καθιερωμένων πρακτικών, κάτι στο οποίο πολλοί άνθρωποι και οργανισμοί μπορούν να αντισταθούν. Επιπλέον, πολλά περιβαλλοντικά προβλήματα είναι μακροχρόνια στη φύση τους και απαιτούν δράση σε παγκόσμια κλίμακα. Τόσο σε ατομικό όσο και σε κοινοτικό επίπεδο, η υιοθέτηση βιώσιμων προσεγγίσεων αποτελεί μια σύνθετη πρόκληση, επειδή τα περιβαλλοντικά, κοινωνικά και οικονομικά προβλήματα και τα βαθύτερα αίτια είναι αλληλένδετα. Η ίδια η πολυπλοκότητα των λύσεων μπορεί επίσης να δυσχεράνει τον αποτελεσματικό σχεδιασμό και την υλοποίηση. Οι βιώσιμες λύσεις συχνά απαιτούν μακροπρόθεσμη δέσμευση και μπορεί να μην παράγουν άμεσα αποτελέσματα. Μια σημαντική στροφή προς τη βιωσιμότητα απαιτεί όχι μόνο προηγμένες πολιτικές και τεχνολογίες, αλλά και μια βαθιά πολιτισμική μεταμόρφωση κοινών γνώσεων, πεποιθήσεων, αξιών, κανόνων και ηθικών μοντέλων σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο. Το Green Hive βασίζεται σε δύο θεμελιώδη στοιχεία: την προσέγγιση του οικοσυστήματος και την ανταλλαγή γνώσεων και κατασκευή κοινών νοημάτων. Η προσέγγιση του οικοσυστήματος αποσκοπεί στην ανάπτυξη μιας συστημικής θεώρησης των προβλημάτων και των προκλήσεων που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Με τον τρόπο αυτό, όλα τα εμπλεκόμενα μέρη μπορούν να αναπτύξουν μια κοινή αντίληψη των προκλήσεων και των στόχων, επιτρέποντας τον εντοπισμό ευκαιριών για συνεργιστικές λύσεις, στις οποίες οι δράσεις ενός φορέα μπορούν να έχουν θετικό αντίκτυπο σε άλλους. Η προσέγγιση του οικοσυστήματος ευνοεί την ελεύθερη καινοτομία, επιτρέποντας ανάδειξη και διάδοση ιδεών και λύσεων από διάφορες πηγές. Αυτό οδηγεί σε ταχεία αναγνώριση και εφαρμογή βιώσιμων λύσεων, με αποτέλεσμα την προσαρμογή των πρακτικών στις μεταβαλλόμενες συνθήκες και τα πλαίσια, διευκολύνοντας έτσι την αποτελεσματικότερη ανταπόκριση σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης και ευκαιρίες. Ας μετατρέψουμε την ευαισθητοποίηση σε δράση.